Δεν έχει πολλούς. Όπα, strangers typing. Σταμάτα. Γεια. 29. 69. Άντε, γεια. Ρε. Τι στον πούτσο ρε τους ανθρώπους. Πώς έτσι. Να σας κάνω μια ερώτηση. Όχι. Όχι. Λοιπόν, εγώ να την κάνω ρε φιλαράκι. Αδέρφια, είμαστε να πούμε τη μαλακιά μας. Ναι. Άσιο. Λοιπόν, βλέπεις πάνω. Λοιπόν, βλέπει αυτός. Λέει 28.000 άτομα μέσα. Ναι. Σαν τους τρεις μαλάκες βρήκα να δω γάμο τον αντιθέω σας ηλίθι. Ηλίθι. Και στα μάτια. Ναι. Yes. Πάμπο. Πάμπο. Είναι ο Πάμπος. Εγώ είναι ο Πάμπος. Τούρκε. Ρε με πολλά βλάκα τέτος. Είσαι βλακάς ρε. Παναγιά. Είσαι βλάκα ρε κάτω φάτσα ρε. Έπινε αμή του. Με μάνα σου. Ναι. Ναι. Μπράβο. Του κόλου σου. Ξεντανιά. Έλα, σηκακάρεις άλλο λίγο. Σε να πας αυτό. Πλάκα. Strangers typing. Ακούγομαι. Μίλα. Δεν ακούγεσαι. Εμείς ακουγόμαστε. Γεια. Καλά. Λάλα. Μύρτο χάρκα. Χάρηκα ρε. Εντάξει ρε βλάκα. Ω. Απήρα. Κοίτα κάποια. Ω. Ας να δω το 50 cent ρε. Τα κόμενο του βλάκας είναι. Hey! Ρε στο τηλεφώνο μου ρε. Λόγω. Οκ, τώρα θα γυρίσει πολύ διάθεση. Πού τα ακούω. Κοίτα το λαρίκι που στην κατεβόλα το πουλήσουμε στον κόνο να το φας. Τι στούπι. Είσαι πολύ κακός ρε φίλε. Μαλάκα του κινητού να σε γαμίσω την Παναγία. Μη γαμίσεις ρε φίλε. Όλους θα γαμίσεις εδώ. Ήρθε ο γύρος, ήρθε ο γύρος. Ήρθε ο γιος ρε πώς το πιάσεις. Ήρθε ο γύρος, δεν πλάγεις. Μπορεί να ψευτεί και θέλεις να κάνει κάτι. Κάλε εγώ. Τι δεν είναι αυκητά. Στο μετάφραση.
Γαμώ τη σωστό σου. Ale! Δεν τον Αιγύπτο, δεν. Πώς μιλάς έτσι? Προκαβλέ του τώρα. Τα κουνουπάκια θα έρθουν. Flow. Sorry. Καλό είναι. Προχώρα το. Έλα, πάει. Δεν νομίζεις να βρει δουλειά. Σου λέω. Μπαίνω μες στο κλαμπ. Κάνω τη μαμά σου. Πήγατε έτσι. Γενικά σου λέω. Τόσο. Πόσο είμαι? Ανέστης. Γαμώ τη σου. Δεν με πιάνω. Τόσο. All I do is hustle.